σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε ένα cheesecake που θυμίζει νησιά, κυκλάδες, έτσι. Στη Σύφνο λοιπόν φτιάχνουν μία συνταγή cheesecake, το οποίο το ονομάζουν μελόπιτα ή μελόπιτα, βάζουν στο τάφ και ένα θήτα στο τέλος. Γίνεται φανταστική, είναι πεντανόστιμη, είναι γεμάτο πρωτεΐνη, χωρίς αλεύρι, χωρίς ζάχαρη. Μόνο 3 υλικά θα χρησιμοποιήσουμε. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις. Γράψτε μου ένα σχόλιο από πού με βλέπετε ή αφήστε μου μια καρδούλα γιατί με βοηθάτε πάρα πολύ με αυτό. Και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Το πρώτο πράγμα που θα κάνετε είναι να ανάψετε το φούρνο σας σε 170 βαθμούς αντιστάσεις πάνω κάτω να προθερμανθεί. Εδώ έχω ανθότυρο, έτσι, είναι 2 κουτάκια, 350 γραμμάρια το καθένα και θα τα βάλω σε ένα πολυκόφτη. Αυτή η συνταγή δεν θα σας πάρει πάνω από 4-5 λεπτά να τη φτιάξετε. Ό,τι ζουμάκι έχει μέσα το τυρί το βάζουμε και αυτό, έτσι θα κλείσουμε και θα πολτοποιήσουμε όσο περισσότερο μπορούμε, γιατί δεν θέλουμε να βρίσκουμε χοντράδια στην μελόπιτά μας. Ωραία. Εάν το δείτε έχει γίνει σαν τυρί κρέμα, έτσι. Λοιπόν, θα μεταφέρω σε μπολ. Για όσους ψάχνουν να βρουν γλυκά με πρωτεΐνη, αυτό πιστέψτε με θα το λατρέψουν. Έτσι, μεταφέρουμε το τυρί μας σε ένα μπολ. Αφού μεταφέραμε το τυρί μας σε ένα μπολ, θα βάλω μία κούπα μέλι, είναι 400 γραμμάρια. Έτσι, καλό είναι να βάλετε καλής ποιότητας μέλι, γιατί αυτό θα αρωματίσει την πίτα μας. Ειδικά στα νησιά που έχουν θυμαρίσια, μέλια, γι' αυτά καταλαβαίνετε ότι η μυρωδιά είναι φανταστική, έτσι. Και πάμε τώρα να ενσωματώσουμε το μέλι με το τυρί μας. Όπως βλέπετε το κάνουμε με το χέρι. Δεν θέλουμε αυγουδάρτες και τέτοια, προτιμώ με το χέρι. Παίρνετε το μείγμα στα χέρια σας και κάνετε αυτό το πράγμα. Δηλαδή σφίγγετε τα χέρια σας πάνω στο μείγμα. Εδώ έχω 4 αυγά. Θα ρίξω το πρώτο, ενσωματώνω. Όταν πηγαίναμε στη Σύφνο το πρώτο πράγμα που κάναμε ήταν να φάμε μελόπιτα, έτσι. Μας άρεσε πάρα πολύ και μπουγάτσα από το Πραγκό. Και μετά βέβαια καταλήγαμε στο Φάρο και εκεί έμενα τα παιδικά μου χρόνια για 3 μήνες. Πάμε και το τελευταίο. Είμαστε έτοιμοι. Αυτό ήτανε. Ανακατεύουμε λιγάκι. Τώρα προαιρετικά αν θέλετε μπορείτε να βάλετε και λίγο αλάτι. Νοστιμίζει πάρα πολύ. Θα πάρω μία φόρμα 26 και θα ρίξω το μείγμα μου μέσα. Ψήνουμε σε προθερμασμένο φούρνο 170 αντιστάσεις πάνω κάτω 30 με 40 λεπτά. Μην το παρακάνετε στο ψήσιμο, έτσι, δεν θέλουμε να παραψηθεί γιατί μετά γίνεται σαν πετσί, γίνεται σαν λάστιχο, οπότε θέλουμε ψήσιμο τόσο όσο. Λοιπόν, η μελόπιτά μου είναι έτοιμη, έτσι, θα την αφήσετε να κρυώσει λιγάκι, 40 λεπτά ο χρόνος ψησίματος, κομμένη και έτοιμη, πασπαλισμένη με κανέλα και μέλι, θα τη δείτε στην αρχή του βίντεο. Εσείς μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου, ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις και θα τα ξαναπούμε σύντομα με ένα επόμενο βίντεο, μια νέα συνταγή. Γεια χαρά σας!